Ο Νάσερ Αλατιγιάκ στα αυτοκίνητα ήταν ο μεγάλος νικητής στο φετινό Silkway Rally. Ο Καταριανός οδηγός, τρεις φορές νικητής του Ντακάρ, δεν είχε κερδίσει ποτέ το ράλι στο δρόμο του μεταξιού. Αυτή τη φορά όμως ο Αλατιγιάκ ήταν κυρίαρχος, κερδίζοντας όλες τις ειδικές διαδρομές. Μια πρωτοφανής επίδοση για ένα τόσο σπουδαίο διεθνές ράλι. Ένας τόσο επίπονος και επικίνδυνος αγώνας ήταν επόμενο να έχει πολλά απρόοπτα. Στα δύσκολα και δύσβατα μονοπάτια, οι αναβάτες των μοτοσυκλετών ταλαιπωρήθηκαν και κάποιοι είχαν πτώσει με συνέπεια να τραυματιστούν. Στις μοτοσυκλέτες ο Σαμ Σάντερλαντ κατάφερε να υπερκεράσει πολλά από τα εμπόδια και να πάρει την πρωτιά. Ο Σάντερλαντ, που ήταν ο πρώτος Βρετανός αναβάτης που κατέκτησε το 2017 το Ντακάρ, έγινε ταυτόχρονα και ο πρώτος που κέρδισε το Silkway Rally. Στα φορτηγά κυρίαρχη ήταν η ομάδα της Καμάζ με κορυφαίο τον Άντων Σιμπαλόφ, αν και συνολικά το βάθρο βάφτηκε μπλε με τα χρώματα της ρωσικής εταιρείας. Το ράλι στο δρόμο του μεταξιού εκκίνησε από το Ιρκούτσκ στην Ανατολική Σιβηρία κοντά στη λίμνη Βαϊκάλη στις 6 Ιουλίου. Μετά από 10 ειδικές διαδρομές και συνολικά 5.000 απαιτητικά χιλιόμετρα, τερμάτισε στο Ντουχάκ της Κίνας, στην καρδιά της Ερήμου Γκόμπι.